Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα τυροπιτάκια, γίνονται πάρα πολύ εύκολα με ένα μπολ και ένα σύρμα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα χρειαστούμε ένα μπολ, 250 γραμμάρια νερό ή μια κούπα. Η κούπα μου είναι το 250 ml, 170 γραμμάρια ελαιόλαδο ή 3 τέταρτα της κούπας. Αντί για ελαιόλαδο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και ηλιέλαιο. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μισό κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά με ένα σύρμα. Χύμω από μισό λεμόνι και ρίχνω σιγά σιγά 500 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του ή 3 σκούπες και 1 τέταρτο ακόμα. Εάν δεν θέλετε να βάλετε αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, μπορείτε να βάλετε 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder. Το αλεύρι πάντα το ρίχνουμε σιγά σιγά μέχρι που να σχηματιστεί μια εύπλαστη ζύμη. Όπως βλέπετε η ζύμη ψιλοκολλάει λίγο, βασικά δεν κολλάει αλλά είναι πολύ υδαρές, αυτό θέλουμε να πετύχουμε. Σε αυτό το σημείο θα κόψω λίγα φύλλα δυόσμου και λίγο μαϊντανό, οπότε θα χρειαστώ ένα μαχαίρι και ψιλοκόβουμε. Φυσικά ο δυόσμος και ο μαϊντανός είναι προαιρετικός, αλλά δεν πάβει να μας θυμίζει άνοιξη. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Ελάτε να σας δείξω πως είναι η ζύμη. Δείτε εδώ πόσο αφράτη είναι, έτσι. Όλη η επιτυχία είναι εδώ, βλέπετε. Και σπάω 350 γραμμάρια νηστίσιμο λευκό τυρί. Και τώρα θα το ενσωματώσω μαζί με τη ζύμη. Είμαι σίγουρος ότι αυτή τη συνταγή θα τη λατρέψετε και θα κάνει πάταγο. Ωστόσο εσείς φίλοι μου μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω. Η ζύμη μας είναι έτοιμη. Κοιτάξτε πως είναι. Ζυγίζω το κάθε τυροπιτάκι 50 γραμμάρια. Και προαιρετικά από πάνω θα τρίψω λίγο νηστίσιμο κίτρινο τυρί. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς αντιστάσεις για περίπου 40 με 45 λεπτά, ανάλογα το φούρνο. Και πάμε να δοκιμάσουμε να δούμε τι κάναμε. Τραγανά απ' έξω, αφράτα από μέσα, είναι νόστιμα, το τυράκι το γεύεσαι κανονικά, είναι αρμυρά όσο πρέπει, είναι πραγματικά top να τα φτιάξετε. Άλλη μια συνταγή φίλοι μου έχει τελειώσει, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά, γεια σας!